Η Blackmagic Design ανακοίνωσε το DaVinci Resolve 20 με πάνω από 100 νέα χαρακτηριστικά που πολλά από αυτά βασίζονται στο AI και είμαι σίγουρος ότι θα μας κάνουν τη ζωή πολύ εύκολη. Καταρχήν, το DaVinci Resolve 20 είναι αυτή τη στιγμή σε beta. Για την ακρίβεια χρησιμοποιώ την beta 1, οπότε κάποια νέα χαρακτηριστικά είναι φυσικό να μην δουλεύουν όπως πρέπει και να έχουν προβλήματα. Πιθανότατα αυτά θα τα δούμε να εξελίσσονται σε επόμενες beta εκδόσεις. Αν δουλεύει σε projects που είναι για πελάτες, καλό είναι να μην αναβαθμίσετε μέχρι να βγει η τελική έκδοση. Αλλά αν θέλετε να πειραματιστείτε, το DaVinci Resolve 20 Beta είναι ήδη διαθέσιμο για download. Για να δημιουργήσω αυτό το βίντεο, ήθελα προσωπικά να δοκιμάσω όλες τις νέες λειτουργίες και να σας πω τη δική μου γνώμη, και όχι απλά να βασιστώ στην ανακοίνωση της Blackmagic. Και δυστυχώς δεν μπορώ να μιλήσω για όλα τα νέα χαρακτηριστικά, αλλά θα επιλέξω κάποια που έκαναν σε μένα εντύπωση. Και θα δούμε κυρίως τις αλλαγές στις σελίδες Edit και Color Page. Και θα αφήσω αλλαγές που έγιναν στις σελίδες Fairlight, Fusion και στο Blackmagic Cloud για άλλο βίντεο. Πάμε τώρα να δούμε τα νέα χαρακτηριστικά ένα-ένα. Το καλύτερο ίσως νέο χαρακτηριστικό για εμάς τους Έλληνες είναι η υποστήριξη ελληνικών. Πλέον, κάποιες λειτουργίες του DaVinci Resolve, όπως η μετατροπή ήχου σε υπότιτλους, υποστηρίζει ελληνικά, ενώ κάποιες άλλες νέες λειτουργίες, όπως το AI IntelliScript, που θα δούμε τι κάνει σε λίγο, ίσως θα υποστηρίξουν λίγο αργότερα. Αυτό μένει να το δούμε. Για να ενεργοποιήσουμε την υποστήριξη ελληνικών, θα πρέπει να πάμε στο κεντρικό μενού του DaVinci Resolve, Extra Download Manager και να κατεβάσουμε το Extended Transcription Language Support Package. Πλέον, κάποιες λειτουργίες θα υποστηρίζουν την ελληνική γλώσσα, που επίσης είναι σε beta, και θα ξεκινήσουμε με τη μετατροπή του ήχου σε υπότιτλους. Έχω ένα κλιπ εδώ από παλαιότερο βίντεο και για να μετατρέψω τον ήχο του σε υπότιτλους θα πάω στο Timeline, AI Tools και Create Subtitles from Audio. Ενεργοποιήστε το Enable Extended Language Support Beta και στις επιλογές μέσα στο Language θα βρείτε πλέον ελληνικά. Πατάμε Create και το Resolve αυτόματα θα ξεκινήσει τη διαδικασία για τη μετατροπή του ήχου σε υπότιτλους. Και μόλις τελειώσει θα δημιουργήσει ένα νέο Subtitles track. Μπορεί να διαχειριστεί διάφορα τμήματα του, όπως να επιλέξει τις ειδοποιήσεις με προτεραιότητα για να μειώσει τις διακοπές. Το Resolve κάποιες φορές τα καταφέρνει αρκετά καλά, ενώ σε κάποιες άλλες περιπτώσεις ίσως υπάρξουν προβλήματα. Όπως είπα πάντως, η υποστήριξη ελληνικών είναι σε beta και πιθανότατα η εκπαίδευση του AI μοντέλου θα βελτιωθεί στις επόμενες εκδόσεις. Τώρα, ένα νέο χαρακτηριστικό που είμαι σίγουρος ότι θα μας γλιτώσει πολλές ώρες μοντάζ είναι η αυτόματη δημιουργία timeline από ένα σενάριο. Το πώς λειτουργεί είναι ότι επιλέγεις το κείμενο του σενάριου ή του voiceover και το Resolve θα κόψει αυτόματα ένα timeline βάσει του κειμένου που του δώσαμε. Θα βάλει επίσης όλα τα takes σε διαφορετικά κανάλια βίντεο και ήχου, ώστε να επιλέξουμε αν θέλουμε αυτό που μας αρέσει περισσότερο. Για να χρησιμοποιήσουμε αυτή τη λειτουργία, κάνουμε δεξί κλικ στο clip και επιλέγουμε Audio Transcription Transcribe. Αφού το Resolve κάνει τη μετατροπή ήχου σε κείμενο, πάμε πάλι δεξί κλικ στο script και Create New Timeline using IntelliScript. Η λειτουργία δουλεύει σωστά με τις υποστηριζόμενες γλώσσες, που δεν είναι σε beta, αλλά δυστυχώς η ελληνική γλώσσα δεν είναι ακόμη έτοιμη και δεν βρήκα τρόπο να το κάνω να δουλέψει όπως πρέπει. Θα σας δείξω όμως λίγο από το υλικό που δημοσίευσε η Blackmagic. Δοκίμασα να του δώσω έτοιμους υπότιτλους ως SRT με τη λειτουργία Import from Subtitles, αλλά ούτε αυτό δούλεψε. Θα περιμένω λοιπόν τις επόμενες beta εκδόσεις του Resolve για να δω αν αυτή η λειτουργία βελτιωθεί όσο αφορά τα ελληνικά. Το AI Audio Assistant είναι ένα ακόμη νέο χαρακτηριστικό που βασίζεται σε AI και μπορεί αυτόματα να μιξάρει τον ήχο που έχουμε στο timeline. Και λειτουργεί όπως ένας audio engineer, δηλαδή θα καθαρίσει τον ήχο, θα προσπαθήσει να βελτιώσει τη φωνή χρησιμοποιώντας διάφορες τεχνικές, θα δημιουργήσει automation για να χαμηλώσει τον ήχο όποτε υπάρχει φωνή, μέχρι και mastering θα κάνει χρησιμοποιώντας διάφορα plugins, ώστε να πληρεί τις σωστές προδιαγραφές. Έχω εδώ ένα σχετικά απλό timeline που έχει απλά ομιλία και μουσική και δεν έχω κάνει καμία προσπάθεια να βελτιώσω τον ήχο. Ακόμη και τα levels τα άφησα όπως ήταν αρχικά χωρίς να τα πειράξω. Αξίζει να δούμε πώς προσεγγίζει τις τεχνολογίες AI με το Apple Intelligence, που νομίζω είναι κάτι που ίσως θέσει τον πύχη όσο αφορά τεχνολογίες τεχνητής νοημοσύνης. Στη συνέχεια πάω στο μενού Timeline, AI Tools, Audio Assistant και το Resolve θα με ρωτήσει αρχικά σε τι standard θέλω να εξάγω το υλικό. Στη λίστα αυτή μπορείς να επιλέξεις το Loudness Standard που επιθυμείς από μια λίστα που περιλαμβάνει γνωστά Streaming και Broadcast Standards όσο αφορά τον ήχο. Θα επιλέξω YouTube και αυτόματα θα ξεκινήσει να αναλύει το υλικό που του έδωσα και βλέπουμε τι κάνει την κάθε στιγμή, όπως να μιξάρει το διάλογο, τη μουσική, τα εφέ
και τέλος να κάνει mastering. Αξίζει να δούμε πώς προσεγγίζει τις τεχνολογίες AI με το Apple Intelligence. Για τα γούστα μου, είχε τη μουσική λίγο δυνατότερα από ό,τι επιθυμούσα, αλλά έκανε πολύ καλή δουλειά στο να καθαρίσει τον ήχο. Και βλέπουμε ότι πρόσθεσε ορισμένα track effects στο κανάλι της φωνής, όπως και de-esser, ενώ στο κανάλι Master πρόσθεσε διάφορα plugins για να φέρει τον ήχο κοντά στο loudness standard που επιλέξαμε. Εξαιρετική λειτουργία, ειδικά για όσους δεν έχουν μεγάλη εμπειρία δουλεύοντας με ήχο. Του έδωσα ένα πάρα πολύ απλό timeline, αλλά το AI Audio Assistant είναι σχεδιασμένο να δουλεύει με περίπλοκα timelines που έχουν πολλά κανάλια διαλόγου, SFX και μουσικής. Το AI Music Editor είναι επίσης πολύ χρήσιμο, καθώς μπορεί να επεκτείνει τη διάρκεια της μουσικής χρησιμοποιώντας τεχνητή νοημοσύνη. Δεν είναι λίγες οι φορές που η μουσική του βίντεο τελειώνει νωρίτερα και πρέπει να μπούμε στη διαδικασία να βρούμε ένα καλό σημείο, να την κάνουμε loop και να τη μιξάρουμε χωρίς να ακούγεται το κόψιμο. Πλέον μπορούμε απλά να επιλέξουμε το clip μουσικής που θέλουμε να επεκτείνουμε και να πάμε στο Inspector, AI Music Editor και είτε μπορούμε να επιλέξουμε τη νέα διάρκεια μουσικής ή να επιλέξουμε Live Stream, που θα μας αφήσει απλά να τραβήξουμε το clip στο timeline για να το επεκτείνουμε. Εναλλακτικά μπορούμε να απενεργοποιήσουμε το live stream και να ορίσουμε τη διάρκεια που επιθυμούμε στο target length. Το AI Music Editor δημιουργεί επίσης έως και 5 διαφορετικές εκδοχές του τελικού αποτελέσματος και σε περίπτωση που δεν μας αρέσει η δουλειά που έκανε, μπορούμε να επιλέξουμε μια διαφορετική έκδοση από το Versions. Το AI Music Editor δεν χρησιμοποιεί τις κλασικές τεχνικές επέκτασης ή συμπίεσης του χρόνου του ήχου που μπορούν να αλλοιώσουν το τελικό αποτέλεσμα, αλλά κάνει τη διαδικασία χρησιμοποιώντας διάφορες τεχνικές όπως ακριβώς ένας Music Editor, ψάχνοντας κατάλληλα σημεία για να κόψει τη μουσική, δημιουργώντας fades και άλλες τεχνικές για να μας δώσει ένα φυσικό αποτέλεσμα. Πλέον έχουμε τη δυνατότητα να ηχογραφήσουμε voiceovers απευθείας στο timeline. Έως τώρα η διαδικασία ήταν αρκετά πιο περίπλοκη και γινόταν από το Fairlight Tab που έπρεπε να δημιουργήσουμε καινούριο track ήχου, μετά να πάμε στο μενού, στο patch input, output και να ορίσουμε από ποιο audio input και σε ποιο κανάλι θα γίνει η εγγραφή. Αρκετά πιο δύσκολη διαδικασία. Η προσθήκη απευθείας εγγραφή στο timeline με απλά βήματα είναι μια πολύ ευπρόσδεκτη προσθήκη. Θα βρούμε το εικονίδιο Record VoiceOver στην αριστερή πλευρά του timeline και απλά διαλέγουμε την είσοδο ή το μικρόφωνο που θα γίνει η εγγραφή. Δίνουμε ένα όνομα και ορίζουμε αν θέλουμε να γίνει η εγγραφή σε νέο track ή σε ένα ήδη υπάρχον. Αυτή είναι μια δοκιμή για VoiceOver απευθείας μέσα στο DaVinci Resolve. Πλέον έχουμε τη δυνατότητα να δημιουργήσουμε τα δικά μας AI μοντέλα φωνής απευθείας μέσα από το πρόγραμμα. Χαρακτηριστικό, πολύ χρήσιμο αν θέλουμε επιπλέον ήχο για το βίντεο, αλλά το άτομο που έκανε την αρχική ηχογράφηση δεν είναι ίσως διαθέσιμο. Για να δημιουργήσουμε το δικό μας μοντέλο, θα πρέπει να έχουμε γύρω στα 10 λεπτά υλικό από την πρωτότυπη φωνή. Στη συνέχεια, κάνουμε δεξί κλικ στο clip ήχου, πάμε στα AI Tools και DaVinci AI Voice Training. Η Blackmagic Design μας προειδοποιεί ότι θα πρέπει να χρησιμοποιούμε αυτή τη λειτουργία με υπευθυνότητα, αποφεύγοντας ενέργειες που δεν επιτρέπονται και ότι είναι απαραίτητο να έχουμε τα νόμιμα δικαιώματα για οποιαδήποτε φωνή χρησιμοποιήσουμε. Αλλιώς ενδέχεται να προκύψουν νομικά προβλήματα. Για την ακρίβεια της εκπαίδευσης του μοντέλου θα το αφήσω στο Better. Και αν θέλω, δίνω ένα όνομα για το πώς θα ονομάζεται το νέο μοντέλο που θα εκπαιδεύσω για να το βρω στη λίστα αργότερα. Το Resolve πιθανότατα θα χρειαστεί κάποιο χρόνο για να εκπαιδεύσει το καινούριο μοντέλο φωνής. Στην πρώτη μου προσπάθεια στο M1 Max laptop μου ήθελε περίπου 16 ώρες, ενώ στη συνέχεια δοκίμασα στο PC μου με Nvidia 5090 και ήθελε 6 λεπτά περίπου, που ήταν πολύ πιο λογικό. Δεν είμαι σίγουρος αν αυτοί είναι πραγματικοί χρόνοι ή κατά τη διάρκεια της beta θα κάνουν καλύτερο optimization για τα Apple Silicon. Θα δείξει. Δεν θα σας δείξω επίσης παράδειγμα για αυτή τη λειτουργία, αλλά μπορείτε να πειραματιστείτε μόνοι σας. Η συγκεκριμένη λειτουργία ίσως αποδειχθεί σωτήρια για όσους δουλεύουν με ADR, Automatic Dialogue Replacement, σε ταινίες ή σειρές, που αντικαθιστούν τον ήχο της αυθεντικής λήψης κατά το γύρισμα με ήχο που ηχογραφείται αργότερα σε στούντιο. Μία άλλη λειτουργία επίσης σωτήρια για ADR είναι το AI Dialogue Matcher, που χρησιμοποιεί AI για να κάνει τον ήχο να ταιριάζει αν έχει γραφτεί με διαφορετικά μικρόφωνα ή σε διαφορετικό περιβάλλον. Για παράδειγμα όπως εδώ. Αυτή είναι δοκιμή με το Sennheiser Profile και είναι σε αρκετά κοντινή απόσταση. Και αυτή είναι δοκιμή με το Sennheiser Profile σε πολύ μεγαλύτερη απόσταση. Αυτή είναι μια ηχογράφηση με το Wireless Go 2 της Rode σε έναν τελείως διαφορετικό χώρο.
Αυτή η λειτουργία θα βελτιώσει αυτόματα την ένταση του ήχου, θα εφαρμόσει equalizers και de-reverb για να τον φέρει πιο κοντά, ακόμη και να δημιουργήσει νέο reverb ώστε να δώσει την αίσθηση ότι ο ήχος ηχογραφήθηκε στον ίδιο χώρο. Για να χρησιμοποιήσετε το AI Dialogue Matcher θα πρέπει καταρχήν να δημιουργήσετε ένα προφίλ για τον αρχικό διάλογο. Οπότε πάμε στο Clip menu, AI Tools, Dialogue Matcher, Capture Dialogue Profile. Το Resolve θα αναλύσει το clip και αφού δημιουργήσει το προφίλ μπορείτε να επιλέξετε τα clip ήχου που θέλετε να το εφαρμόσετε και να πάτε πάλι στο Clip menu, AI Tools, Dialogue Matcher, Apply Dialogue Profile. Στο ίδιο μενού υπάρχει επίσης επιλογή που ενεργοποιεί και απενεργοποιεί το προφίλ ή το αφαιρεί τελείως. Για αυτή τη δυνατότητα δεν θα σας δείξω κάποιο παράδειγμα, γιατί στο σύστημά μου είχε προβλήματα ή απλά είναι ακόμη νωρίς για να παράγει αξιόπιστα αποτελέσματα. Ακολουθήστε τη διαδικασία που σας έδειξα και πείτε μου τι αποτέλεσμα πήρατε εσείς. Το νέο Multitext εργαλείο μας δίνει νέες δυνατότητες για να δουλέψουμε με κείμενο χωρίς να χρειαστεί να πάμε στο Fusion. Υποστηρίζει πλέον πολλαπλά layers κειμένου που κάθε ένα μπορεί να διαμορφωθεί με διαφορετικό στυλ. Υποστηρίζει επίσης 3 διαφορετικούς τρόπους εμφάνισης του κειμένου, όπως το text box που περιορίζει το πολυγραμμικό κείμενο μέσα σε έναν ορισμένο χώρο από το χρήστη ή τον κύκλο που το κείμενο ακολουθεί αυτόματα την καμπύλη του σχήματος. Το DaVinci Resolve 20 μας δίνει πλέον τη δυνατότητα να δημιουργήσουμε animated τυπότιτλους αυτόματα. Μια λειτουργία που είχαν ανταγωνιστικά NLEs, αλλά στο Resolve έπρεπε να πάμε στο περίπλοκο Fusion για να κάνουμε κάτι τέτοιο. Για να χρησιμοποιήσουμε αυτή τη λειτουργία, πρέπει πρώτα να μετατρέψουμε τον ήχο σε υπότιτλους με την διαδικασία που σας έδειξα λίγο πριν. Οπότε πάμε στο μενού Timeline, AI Tools, Create Subtitles from Audio. Στη συνέχεια πάμε στα Effects, Titles και πλέον υπάρχει μια νέα κατηγορία Animated. Απλά κάνεις drag and drop ένα από αυτά τα templates πάνω στο Subtitles track και αυτό ήταν. Με το να υπόσχεται ότι πολλές από τις λειτουργίες του Apple Intelligence θα χρειαστεί βέβαια caching για να το δούμε να παίζει real time, αλλά πήρατε μία ιδέα. Επιτέλους, πλέον έχουμε πρόσβαση στον Graph Editor μέσα από την σελίδα Edit και δεν χρειάζεται να πάμε στο Fusion για να δημιουργήσουμε custom καμπύλες ή να δουλέψουμε με ακρίβεια πάνω στα keyframes. Εδώ έχω 2 tracks. Με το ένα video track να είναι το background, ενώ το δεύτερο track να είναι απλά ένα overlay παράθυρο που έχω βάλει μερικά keyframes στο transform ώστε να κινείται από αριστερά προς τα δεξιά. Πλέον, για να δούμε τι έχουμε κάνει ακριβώς όσον αφορά το animation, μπορούμε να κάνουμε κλικ στο keyframes tab και θα μας εμφανίσει μια λίστα με όλες τις παραμέτρους που έχουμε τη δυνατότητα να δημιουργήσουμε keyframes. Μπορούμε να κλείσουμε ή να ανοίξουμε groups παραμέτρων, όπως το transform ή το crop, αν δεν θέλουμε να τα βλέπουμε όλα. Αν θέλουμε να δούμε μόνο τις παραμέτρους που είναι animated, μπορούμε να πάμε στις 3 τελείες αριστερά και να επιλέξουμε Display Parameters with Keyframes. Για να τα μετακινήσουμε, απλά τα επιλέγουμε και τα τραβάμε αριστερά ή δεξιά στο χρόνο. Σε αυτή την περίπτωση θα τα φέρω πιο κοντά για να κάνω ταχύτερο το χρόνο που το overlay έρχεται και φεύγει από την οθόνη. Πρόσβαση στον Curves Editor έχουμε με το εικονίδιο πάνω αριστερά και μπορούμε να επιλέξουμε το keyframe που θέλουμε να τροποποιήσουμε και να πατήσουμε ένα από τα κουμπιά Ease που θα κάνουν την καμπύλη πιο ομαλή. Θέλω να κάνω πολύ ομαλή την κίνηση του clip, οπότε θα τροποποιήσω την καμπύλη του keyframe στην είσοδο και θα κάνω το ίδιο στην έξοδο. Θα του δώσω επίσης μια απαλή κίνηση ενδιάμεσα στα keyframes για να μην είναι στατικό. Μπορεί επίσης να αλλάξει το χρόνο στα keyframes από το Curves Editor και αυτό είναι το τελικό αποτέλεσμα. Η δυνατότητα να δουλεύουμε αναλυτικά με τα keyframes είναι νομίζω από τις καλύτερες προσθήκες στο Resolve 20 και πλέον δεν χρειάζεται να πάμε στο Fusion απλά για να δημιουργήσουμε ομαλά animations. Το DaVinci Resolve 20 έχει πλέον βελτιωμένο user interface για όσους δουλεύουν με κάθετα βίντεο. Σε προηγούμενες εκδόσεις, το κάθετο βίντεο έπρεπε να χωρέσει στον υπάρχον viewer και ήταν αρκετά δύσκολο να δουλέψουμε με αυτό. Μεγάλες περιοχές του user interface ήταν κενές και δεν ήταν ιδανικό. Με το που ενεργοποιήσουμε το Use Vertical Resolution στο Master Settings, το user interface του Resolve θα προσαρμοστεί αυτόματα, ώστε το κάθετο βίντεο να χωράει πιο άνετα στους viewers. Αν δεν επιθυμείτε η αλλαγή αυτή να γίνεται αυτόματα, μπορείτε να το απενεργοποιήσετε στα Preferences, User και Use Optimized UI Layouts for Vertical Video. Πολύ σημαντική προσθήκη επίσης για όσους δημιουργούν βίντεο για social media. Το Smooth Cut είναι ένα νέο εφέ που χρησιμοποιεί νέα τεχνολογία AI για να κάνει τα jump cuts πιο ομαλά. Εδώ έχω ένα clip το οποίο έχω κόψει και βλέπουμε πόσο απότομη είναι η αλλαγή πάνω στο cut. Απλά θα προσθέσω το Smooth Cut Transition στο κόψιμο και αν πατήσουμε play είναι δύσκολο να δούμε τι κάνει ακριβώς καθώς απαιτεί κάποιο χρόνο για επεξεργασία. Απλά θα ενεργοποιήσω το Render Cache και θα μας δώσει τη δυνατότητα να το δούμε σε πραγματικό χρόνο.
τεχνολογίες τεχνητής νοημοσύνης. Το Apple Intelligence είναι βάθια. Είπατε τίποτα. Το CAT εξαφανίστηκε τελείως. Πολύ χρήσιμη προσθήκη, ειδικά για όσους δεν μπορούν να πούνε μία πρόταση σωστά. Οι δυνατότητες Multicam του Resolve έχουν επίσης εξελιχθεί και πλέον υποστηρίζει αυτόματη αλλαγή πλάνου μέσω AI. Η δυνατότητα επιλέγει αυτόματα την κατάλληλη γωνία θέασης βάσει το ποιος μιλάει και είναι ιδανική για συνεντεύξεις, για παράδειγμα. Θα πρέπει να δημιουργήσουμε καταρχήν ένα Multicam clip επιλέγοντας όλα τα πλάνα. Δεξί κλικ, Create Multicam using Selected Clips. Στη συνέχεια θα βάλουμε το νέο Multicam στο timeline, θα ενεργοποιήσουμε το Multicam Mode στο Source Viewer και θα κάνουμε κλικ στο AI Multicam Smart Switch. Μπορούμε να παίξουμε με τις παραμέτρους εδώ, ώστε να ορίσουμε εμείς τι καθυστέρηση θα έχει αλλαγή και το threshold, ώστε να μην αλλάζει γωνία με το παραμικρό. Και αυτό ήταν. Η λειτουργία είναι μια πολύ καλή αρχή και θα μας γλιτώσει πολύ χρόνο για να μοντάρουμε Multicam πλάνα, όπως αυτά στις συνεντεύξεις. Στη συνέχεια μπορούμε να κάνουμε επιπλέον editing προσθέτοντας γενικά πλάνα ή ό,τι άλλο επιθυμούμε. Το Chroma Color Wrapper είναι ένα νέο εργαλείο διόρθωσης χρώματος που μπορούμε να βρούμε στο Color Page και στοχεύει να μας βοηθήσει να κάνουμε ομαλές και ακριβείς αλλαγές μεταξύ χρωματικών περιοχών. Το εργαλείο αυτό δεν είναι κάτι νέο στον κόσμο του color grading. Βασικά είναι ακριβώς ίδιο με το X-Grade εργαλείο του Baselight. Αλλά το Baselight δεν είναι ιδιαίτερα φθηνό. Ναι, κοστίζει $7.500 το χρόνο. Και είμαι πολύ ευγνώμων που πλέον έχουμε το συγκεκριμένο εργαλείο στο DaVinci Resolve. Βασικά, στο εργαλείο αξίζει να αφιερώσουμε ειδικό βίντεο και θα το δούμε συνοπτικά εδώ. Πρόσβαση στο εργαλείο έχουμε αν πάμε στο Color Page και στη συνέχεια κάνουμε κλικ στο Color Wrapper. Μπορούμε απλά με το Color Picker ή Qualifier, όπως το λέει το Resolve, να επιλέξουμε ποιο χρώμα θα αλλάξουμε και στη συνέχεια τραβάμε την τελεία προς το χρώμα που θέλουμε. Στο Normal Mode το εργαλείο θα αλλάξει όλα τα χρώματα που βρίσκονται ανάμεσα στο αρχικό και στο τελικό χρώμα. Ενώ υπάρχει και το Point-to-Point Mode που αλλάζει μόνο το αρχικό χρώμα σε αυτό που επιλέξαμε. Όπως είπα, το εργαλείο είναι αρκετά εξελιγμένο και αξίζει δικό του βίντεο. Ελπίζω όμως να έχετε πάρει μια γεύση από τη δύναμή του. Το εργαλείο Depth Map που δημιουργεί μάσκες βάθους έχει επίσης εξελιχθεί και πλέον βρίσκεται στη δεύτερη έκδοση. Το εργαλείο δημιουργεί ένα κανάλι Α που βασίζεται στο βάθος της εικόνας. Θα μας βοηθήσει να απομονώσουμε διάφορα τμήματα βάσει του βάθους για πολλές διαφορετικές χρήσεις, μεταξύ αυτών και color grading. Στη δεύτερη έκδοσή του έχει βελτιωμένη ακρίβεια και πλέον θα κάνει καλύτερη δουλειά σε σημεία που πριν δεν μπορούσε εύκολα να απομονώσει. Για να χρησιμοποιήσουμε το εργαλείο θα δημιουργήσω ένα νέο node στο Color Page και στη συνέχεια θα ρίξω πάνω του το φίλτρο AI Depth Map. Δεν έχει διαφορετικό όνομα από την πρώτη έκδοση. Απλά αν το quality είναι στο Better είναι η έκδοση 2, ενώ η πρώτη έκδοση παραμένει διαθέσιμη αν αλλάξουμε την ποιότητα από Better σε Faster. Αφού το ρίξουμε πάνω σε ένα node, μπορούμε να τροποποιήσουμε τις παραμέτρους για να επιλέξουμε το βάθος που επιθυμούμε. Και αφού το κάνουμε αυτό, μπορούμε να επενεργοποιήσουμε το Depth Map Preview και να συνδέσουμε ένα άλλο node σε σειρά για να κάνουμε τροποποίηση στο χρώμα. Το workflow βασικά δεν έχει αλλάξει από την πρώτη έκδοση. Αν θέλετε πλήρες tutorial, γράψτε το στα σχόλια. Το Magic Mask είναι ένα από τα πιο χρήσιμα εργαλεία του Resolve και αυτό επίσης θα μας βοηθήσει να απομονώσουμε ένα θέμα. Στη συγκεκριμένη έκδοση, το AI που χρησιμοποιεί το Magic Mask έχει μεγάλες βελτιώσεις όσο αφορά την ακρίβεια, αλλά υπάρχουν βελτιώσεις και στο workflow. Η πρώτη αλλαγή είναι ότι πλέον δεν υπάρχει ξεχωριστό mode για άτομα και αντικείμενα. Το Magic Mask καταλαβαίνει μόνο του τι είναι. Στις παλαιότερες εκδόσεις χρειαζόταν να τραβήξουμε γραμμές για να διαλέξουμε το σχήμα. Στο νέο Resolve, απλά ένα κλικ κάνει την ίδια δουλειά. Επίσης έχει ένα νέο εργαλείο που μας βοηθάει να τροποποιήσουμε τη μάσκα frame by frame, αν χρειαστεί. Για να το χρησιμοποιήσουμε, πάμε στο Magic Mask και απλά κάνουμε κλικ στα σημεία που θέλουμε να δημιουργήσουμε τη μάσκα. Αν θέλουμε να αφαιρέσουμε σημεία από τη μάσκα που δημιούργησε το Resolve, πατάμε στο εργαλείο Subtract και κάνουμε κλικ στα σημεία που δεν θέλουμε τη μάσκα. Στη συνέχεια, ενεργοποιούμε το tracking και τέλος, όπως και πριν, απλά κάνουμε τις αλλαγές που θέλουμε στο επόμενο node. Πολύ πιο ωραίο workflow και καλύτερη ακρίβεια για ένα εργαλείο που ήταν ήδη πανίσχυρο. Μπορούμε πλέον να δημιουργήσουμε HDR reports απευθείας μέσα από το Resolve. Η λειτουργία είναι προσβάσιμη από το Media Page. Έχω εδώ ένα clip από το Dune που είναι υπερβολικά σκοτεινό και θα κάνω δεξί κλικ και θα επιλέξω Generate HDR Report. Το Resolve θα με ρωτήσει απλά πού θέλω να το αποθηκεύσω και στη συνέχεια θα αναλύσει τα επίπεδα φωτεινότητας του clip και θα δημιουργήσει ένα PDF. Το PDF περιέχει σημαντικές πληροφορίες για το HDR, όπως το Max Fall, Max CLL κλπ.
Θέλετε να μάθετε περισσότερα για το τι σημαίνουν αυτά, για HDR ή ακόμη και Dolby Vision Grading? Αφήστε σχόλιο. Όσοι δουλεύετε με Color Match Workflow, με το ACES, το Resolve πλέον υποστηρίζει το ACES version 2, που έχει πολλές βελτιώσεις όσο αφορά την ακρίβεια στα transforms, το gamma mapping, έχει ένα νέο χρωματικό χώρο για working space και άλλα πολλά. Τέλος, υπάρχουν και κάποια δυσάρεστα νέα. Όπως πιθανότατα ήδη γνωρίζετε, τα updates για το DaVinci Resolve ήταν δωρεάν από την έκδοση 7 και είμαστε πλέον στην 20. Κάποιος που αγόρασε το Resolve 10 και χρόνια πριν δεν έχει δώσει ούτε cent για να το αναβαθμίσει. Πλέον αυτό θα αλλάξει. Η 20η έκδοση θα παραμείνει δωρεάν, αλλά σύμφωνα με τον CEO της Blackmagic, μελλοντικά updates ίσως έχουν κάποια χρέωση. DaVinci Resolve Studio is also free. We'll probably eventually charge some kind of upgrade for this, but for the moment we're still doing the DaVinci Resolve Studio upgrade free. Δεν μιλάμε για μεγάλη χρέωση ή συνδρομητικό μοντέλο, αλλά για ένα μικρό κόστος που θα βοηθήσει την τεράστια πλέον ομάδα που αναπτύσσει το Resolve να γίνει βιώσιμη. Προσωπικά δεν έχω κανένα πρόβλημα να πληρώνω για updates. Κάθε έκδοση του Resolve μας δίνει πάρα πολλά νέα χαρακτηριστικά που πραγματικά αξίζει. Αν κάποιος πάλι δεν έχει τη δυνατότητα να πληρώσει αναβάθμιση, απλά θα παραμείνει στην τελευταία έκδοση που πλήρωσε. Δεν θα το αφαιρέσουν την πρόσβαση όπως κάνουν άλλες εταιρείες. Αν κάποια στιγμή στο μέλλον επιθυμεί να αναβαθμίσει, μπορεί απλά να το κάνει. Αυτά για το συγκεκριμένο βίντεο. Αν θέλετε να μάθετε περισσότερα για κάποιο συγκεκριμένο εργαλείο, απλά αφήστε σχόλιο. Ως την επόμενη φορά, χαιρετώ!